Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα σε σένα που εκτιμάς πεθαμένες ατάκες τύπου πέθανε ο παππούς μου και το καπάκι από το φέρετρο δεν έκλεινε γιατί έφυγε με σηκωμένη την μπούτσα. Και το χιούμορ του Ρίκι Μάρτιν με πρώιμο στάδιο διαβήτη. Καλημέρα, κοιμήθηκες νωρίς, ξύπνησες νωρίς για να πας σχολή, πλήθηκες, δίδηκες. Θυμήθηκες ότι σε διώξανε γιατί σε πιάσαν να κολλάς τσιγάρο, τίμιο σταυρό του Ιησού Χριστού του Ναζωραίου στα πίσω δρανία. Δεν σε πιάνει ο ύπνος, γι' αυτό η μοίρα σε πέταξε στο κατόφλι αυτού του καναλιού. Καλησπέρα για σένα που όλο το βράδυ μικρέ μου αλυτάμπουρα έπαιζες Game Boy Advance σε μυαλό στο PC που ονομάζεις gaming επειδή το τύλιξες με λεντοτενία από τα Jumbo και ολοκλήρωσες τη Fire Red για τέταρτη φορά αυτή τη βδομάδα. Κοιμήθηκες σαν μέσος μπαγλαμαδάκος στις 7 το πρωί, ξύπνησες το απόγευμα επειδή ξέχασες να ταΐσεις το πιντσεράκι σου, πρώτη φορά το ξανακάνεις. Και καληνύχτα ανάδραξε τη μέρα σου και τώρα πρυπάς στην αγκαλιά του Μορφέα καθώς το μαύρο πέπλο της νύχτας ξεδιπλώνεται αναλόγως και τι ούτω τρόπους. Μικρή μου κατακοζίνα, είσαι στο TikTok λίγο πριν σβήσεις και βλέπεις live stream του Τέος στην να τρώει μπέργκερ με μπλε τυρί αντί για φάπες. Αλλά το ένστικτο της επιβίωσης σου είπε να μπει στο YouTube και η αρχική να σου πέταξε αυτό το βίντεο το οποίο έχει σκοπό να πει την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, χωρίς να αποκρύψει ή να προσθέσει κάτι για την επικαιρότητα. Σε αυτόν τον βρώμικο υπόνομο και τον οχετό πληροφορία στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, κάθε βίντεο αυτού εδώ του καναλιού θα καυτηριάζει την επικαιρότητα. Αν σε ενδιαφέρει η γνώση, και όταν λέω γνώση δεν εννοώ για τον Πυθαγόρα και την τριγωνομετρία, αλλά για το αν ο Μπισμπίκης κέρασε φρέντο εσπρέσο μέτριο τη βανδύ στο πρώτο ραντεβού. Εδώ είναι το μέρος σου. Σε αυτό το κανάλι δεν θα μάθεις τι υπάρχει μετά το θάνατο, ούτε για τη θεωρία της σχετικότητας, αλλά θα μάθεις αν ο Τάκης Τσουκαλάς παίρνει την ψαλίδα στο μαλλί. Realize. Είχε πει κάποτε ο Mr. Miyagi στο Karate Kid, ή μήπως όχι. Με λίγα λόγια θέλω να πω, καθίστε φρόνημα ρε. Θα σηκωθούν τα αγκούρια να χτυπήσουν το μανάβι. Ρε, θα τρελαθούμε ρε. Κοιμούνται και τα παιδιά στο σπίτι. Στο σημερινό podcast θα αναλύσουμε το πόσο κοντιζάς του Masterchef στα νιάτα εύζωνα στην ουρά του Κεπ ή έξω από τον ΟΑΕΔ με Winston Blair αφορολόγητο και στα γεράματα τηλεοπτικό Strap Star στο Star με παραλλαγή Dubai Chocolate αντί για κανταήφι αποδομημένο φυστικά και εγγύνης έτσι για πουτανιά. Δίπλα το κοντός αλλά τον μπούτσο με τον Ντρος και ο Ιταλός με τους γκρίζους κρόταφους που ήρθε κολυμπώντας από τα βάθη της Ανατολικής Αλβανίας. Συγκεκριμένα τεπελένει από το Κηφισό Αγία Βραβάρα για κάμια τσιμπουκιά και πίσω στο καμαρίνι για διαλογισμό αλντέντε. Ένα κάρο μπαστουρμάδες κυνηγάνε το έπαθλο, μόνο ένας θα κερδίσει και με επιπιθήσεις πετρετζίκι θα προσπαθήσει να χωθεί σε κάνα πρωινάδικο δίπλα σε κάνα τσουρέκι της νέας τάξης πραγμάτων. Γι' αυτό και εγώ έχω το καλύτερο life hack που θα σου σώσει κυριολεκτικά τη ζωή. Γι' αυτό ας ξεκινήσουμε. Το life hack μας λοιπόν είναι το Smart Moro Μάντιλο. Βγαίνει μόνο του από τη σπηλιά του για εκαθάριση κολοχαράδρας και γύρω περιοχών χάρη στο τσιπάκι νέας γενιάς για την πλαγιάτα τελευταίας τεχνολογίας. Αναγνωρίζει τα 5 πιο γνωστά είδη κουράδας. Νούμερο 1. Κουράδα σε φταλιά. Είναι πολύ απλό. Τυπικό σχήμα στο τζουκάκι με υφή σκληρή σαν την επιδερμίδα της θείας καλυψούσα του τριμώνα που ξέχασε να βουτήξει μέσα για να ενυδατωθεί. Νούμερο 2. Κουράδα Dubai Chocolate. Κλασική και ύπουλη αφού λιώνει τόσο γρήγορα που η μισή έχει ήδη πέσει στη χέστρα. Κουράδα νούμερο 3. Κουράδα παπάγια. Ειδική τεχνοτροπία αφόδευσης όταν βρίσκεσαι στην Παπάβου. Νούμερο 4. Κουράδα μπαστούνι. Όταν σου λείπει ο φάνης και εμφανίζεται μπροστά σου, φάνη μπαστούνι. Νούμερο 5. Κουράδα διαβατήριο. Οτιδήποτε εκτός σπιτιού. Το Smart Moro Μάντιλο καταλήγουμε λοιπόν στο ότι μπορεί να δράσει ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες και μιας και είναι eco-friendly, μπαίνει πίσω ξανά στη συσκευή αυτόματου καθαρισμού για να το ξαναχρησιμοποιήσετε αφού θα κάψει οτιδήποτε υπολείμματα με τις ειδικές ακτίνες laser που έχει ενσωματώσει στη συσκευή. Θα βγαίνει κάθε φορά fresh for the hess. Έτσι, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, καθαρή κολοτριπίδα ίσον καθαρό κούτελο.